τι μπορούν να κάνουν οι κάστορες. Πίσω από το σπίτι μας, όπου υπάρχει μια άγρια περιοχή, ένα δάσος, οι κάστορες έχουν κόψει τα δέντρα. Αυτό είναι τεράστιο δέντρο, 15 μέτρα ύψος και πάνω. Λιγιά. Έχουν κόψει και έχουν δημιουργήσει λίμνη εδώ μέσα. Δεν μπορώ να κατέβω πιο κάτω. Πάει μισό χιλιόμετρο και παραπάνω. Όλο αυτό είναι το δέντρο που έχουν κόψει. Απίθανα πλάσματα. Μηχανική τέλη. Όλο αυτό είναι έργο δικό τους. Έχει πέσει κάτω το δέντρο.